Η μοναρχία δεν παραπέει εξαιτίας μιας απλής φήμης, αλλά επειδή η πριγκίπισσα Άννα τελικά εξέφρασε τα λόγια που κανείς μέσα στο παλάτι δεν ήταν προετοιμασμένος να ακούσει. Σε μια ελεγχόμενη δήλωση που εκδόθηκε με ένα μοναδικό είδος χάλιβα, η βασιλική πριγκίπισσα επιβεβαίωσε ότι η διαδικασία παραίτησης του βασιλιά Καρόλου Τρίτου είχε ολοκληρωθεί. Αυτή η ανακοίνωση σηματοδότησε ότι ο πρίγκιπας Βίλιαμ ετοιμαζόταν να προχωρήσει ως η νέα δύναμη στο κέντρο του στέματος. Τα νέα έφτασαν μαζί με ισχυρισμούς από βασιλικούς ανθρώπους ότι ο καρκίνος του βασιλιά είναι ανίατος, οδηγώντας στο συμπέρασμα ότι πιθανότατα θα ζήσει το υπόλοιπο της ζωής του με την ασθένεια. Η Άννα δεν προσπάθησε να μετριάσει το πλήγμα. Παρήχε την επιβεβαίωσή της μέσω μιας ηχογραφημένης ιδιωτικής δήλωσης που προοριζόταν για ανώτερους βασιλικούς αξιωματούχους. Αυτή η μέθοδος διασφάλιζε ότι κάθε λέξη διατηρούνταν και κάθε παύση θυμόταν, καθιστώντας αδύνατη οποιαδήποτε μελλοντική άρνηση. Η παραίτηση αντιπροσωπεύει την επίσημη πράξη ενός μονάρχη που εγκαταλείπει τον θρόνο πριν από το θάνατό του, ουσιαστικά τερματίζοντας μια βασιλεία, ώστε να ξεκινήσει μια άλλη. Σε αυτή την περίπτωση, η Άννα έκανε την πραγματικότητα οδυνηρά σαφή. Ο Κάρολος δεν ήταν πλέον απλώς ένας βασιλιάς σε μεταβατική περίοδο και ο Γουλιέλμος δεν περίμενε απλώς τη σκιά του πεπρωμένου του. Όταν δόθηκε η τελική επιβεβαίωση, ο Κάρολος έλαβε τα νέα χωρίς να βγάλει ούτε μια φωνή. Στάθηκε κοντά σε ένα γραφείο όπου είχαν λάβει χώρα εβδομάδες σφραγισμένων συναντήσεων και ιδιωτικών διαβουλεύσεων. Αυτές οι αυστηρότερες επικοινωνίες μέσα στο παλάτι είχαν οδηγήσει σε ένα αναπόφευκτο συμπέρασμα. Ο βασιλιάς έβαλε το χέρι του στην άκρη του ξύλινου γραφείου, όχι από επιθυμία για τελετή, αλλά επειδή το βάρος της ιστορίας είχε ξαφνικά γίνει πολύ βαρύ για να το αντέξει. Είχε περάσει όλη του τη ζωή κινούμενος προς τον θρόνο μόνο και μόνο για να διαπιστώσει ότι το καθήκον του απαιτούσε τώρα μια θυσία που κανένα θέμα δεν μπορούσε να κάνει ανώδυνη. Όταν ο Βίλιαμ άκουσε τα λόγια της θείας του, δεν χαμογέλασε. Έσκυψε το κεφάλι του, σαν να είχε πέσει το βάρος της ποινής, πριν προλάβει η καρδιά του να προετοιμαστεί πλήρως γι' αυτό. Κατάλαβε την αναγκαιότητα της στιγμής. Η μοναρχία απαιτούσε απόλυτη σαφήνεια, επειδή κάθε δισταγμός στην κορυφή θα μπορούσε να αποδυναμώσει την εμπιστοσύνη του κοινού και να αφήσει τη χώρα να αναρωτιέται ποιος κατήχε την πραγματική εξουσία. Ωστόσο αυτή η σαφήνεια ήταν άρρηκτα συνδεδεμένη με τη θλίψη. Ο μελλοντικός βασιλιάς δεν προσπερνούσε τον πατέρα του, εμβαθύνονταν στον χώρο που ο πατέρας του αναγκάστηκε να αφήσει πίσω του. Εκείνη τη στιγμή η Άννα έγινε κάτι περισσότερο από ένας απλός αγγελιοφόρος. Ενήργησε ως σταθεροποιητική μάρτυρας και το μόνο άτομο που εμπιστευόταν για να επιβεβαιώσει ότι δεν επρόκειτο για απλό θόρυβο του παλατιού ή για μια περαστική καταιγίδα. Είχε παρατηρήσει την ορατή πίεση που ασκούνταν στον Κάρολο, την αυξανόμενη πίεση στον Βίλιαμ και τη σιωπή που είχε αρχίσει να περιβάλλει την Αϊ Κατερίνη. Η μετατόπιση της εξουσίας σηματοδοτήθηκε από τη μετακίνηση ενός σφραγισμένου φακέλου από το γραφείο του βασιλιά στην ιδιωτική ομάδα του πρίγκιπα. Αυτή η πράξη μετέφερε ένα κρυφό μήνυμα που όλοι στο σπίτι καταλάβαιναν. Η επιβεβαίωση δεν έκανε απλώς να επιβαρύνει τον Γουλιέλμο με ευθύνες, αλλά αποκάλυψε και τα ρήγματα μέσα στην οικογένεια. Ο Κάρολος φαινόταν συντετριμμένος από την πράξη της παράδοσης, ενώ ο Γουλιέλμος φαινόταν καταβεβλημένος από την άνοδό του στην εξουσία. Η Άννα φαινόταν σκληραγωγημένη από την αναγκαιότητα της κατάστασης. Πίσω από τις κλειστές πόρτες του παλατιού, άλλοι άρχισαν να νιώθουν το τσίμπημα της προδοσίας. Πίσω από κάθε επίσημη ανακοίνωση, κρύβονται πρόσωπα και συναισθήματα που το κοινό σπάνια βλέπει στο ακέραιο. Ο Κάρολος ήταν ένας βασιλιάς που αποχωρούσε από το έργο της ζωής του και ο Βίλιαμ ήταν ένας γιος που αναγκάστηκε πρόωρα να αναλάβει τον ρόλο του πατέρα του. Η Άννα ήταν μια αδελφή που εκπλήρωνε ένα σκληρό καθήκον και η Κάθριν ήταν μια σύζυγος που παρακολουθούσε την ιστορία να ξετυλίγεται από το πλάι. Ο Κάρολος ένιωσε πρώτος το βάρος της απόφασης επειδή διαπέρασε ολόκληρη τη ζωή του. Είχε περιμένει περισσότερο από οποιονδήποτε σύγχρονο κληρονόμο για να φορέσει το στέμμα και το ίδιο αίσθημα καθήκοντος που τον είχε τελικά ανεβάσει στον θρόνο του, ζητούσε τώρα να το αφήσει. Η παραίτηση από το στέμμα δεν σήμαινε απλώς την εγκατάλειψη ενός ρόλου. Ήταν μια παραδοχή ότι ο θεσμός απαιτούσε ένα πιο σταθερό μέλλον από αυτό που μπορούσε να του προσφέρει εκείνη τη στιγμή. Ο Βίλιαμ συνειδητοποίησε ότι αυτό το μέλλον είχε στραφεί προς το μέρος του με βάναυση ταχύτητα. Δεν τον προστάτευε πλέον η άνεση μιας μακρινής κληρονομιάς.
Έγινε ο αναπόφευκτος κληρονόμος της στιγμής ο άνθρωπος, στον οποίο όλοι έβλεπαν την τάξη. Η Αικατερίνη παρέμεινε κοντά του, προσφέροντας ήρεμη δύναμη. Όταν η ψυχραιμία του Βίλιαμ κλονίστηκε, για ένα σύντομο δευτερόλεπτο, άπλωσε το χέρι του για να τον σταθεροποιήσει. Ήξερε ότι, αν έσπαγε ανοιχτά, η οικογένεια και η χώρα θα ένιωθαν την αστάθεια. Η Άννα παρακολουθούσε τον αδελφό της με τον πόνο μιας αδελφής και όχι με την ψυχρότητα ενός δικαστή. Αν και είχε επιδώσει την επικύρωση, δεν είχε ξεφύγει από το συναισθηματικό κόστος. Ήξερε τι είχε πάρει η μοναρχία από τον Κάρολο και τι απαιτούσε τώρα από τον Γουλιέλμο. Στις ιδιωτικές αίθουσες συμβουλίων, όπου λαμβάνονται ευαίσθητες αποφάσεις, το συναίσθημα και η εξουσία συγκρούονταν. Η Άννα είδε τη σιωπή του βασιλιά και την αυτοσυγκράτηση του πρίγκιπα, συνειδητοποιώντας ότι και οι δύο άνδρες έχαναν κάτι πολύτιμο. Η Καμίλα δεν κουνήθηκε καθώς εμφανίστηκαν τα πρώτα σημάδια αλλαγής. Παρακολούθησε καθώς ένας ανώτερος βοηθός αφαίρεσε μια μόνο καρέκλα από τη διάταξη της αίθουσας συμβουλίου, μια μικρή πράξη που σηματοδότησε την αλλαγή κατεύθυνσης του νοικοκυριού. Η βασίλισσα σύζυγος συνειδητοποίησε ότι ενώ η προσωπική της θέση δίπλα στον Κάρολο παρέμενε, ο μηχανισμός της εξουσίας μετατοπιζόταν προς τον Βίλιαμ. Ένιωσε το ρήγμα πριν καν ονομαστεί και ο Κάρολος φαινόταν πολύ εξαντλημένος για να υπερασπιστεί αυτό που γλιστρούσε μακριά. Το δωμάτιο περιείχε τόσο επιτυχίες όσο και βάσανα. Ο Βίλιαμ εξυψωνόταν, κι όμως φαινόταν βαρύς. Ο Κάρολος απαλλάσσονταν από τα καθήκοντά του, κι όμως φαινόταν πληγωμένος. Η Κάθριν προσπαθούσε να σταθεροποιήσει το μέλλον, ενώ η Άννα φύλαγε την αλήθεια. Η Καμίλα στεκόταν στο χείλος μιας μεταβαλλόμενης τάξης, κατανοώντας ότι η παλιά δομή είχε αντικατασταθεί πριν καν η οικογένεια μιλήσει ανοιχτά στον κόσμο. Ο πόνος σε εκείνο το δωμάτιο συσσωρευόταν εδώ και πολύ καιρό. Για να καταλάβει κανείς γιατί η επικύρωση της Άννας ήταν τόσο ισχυρή, πρέπει να ανατρέξει σε μια ιδιωτική ενημέρωση για τη διαδοχή στο Windsor, την οποία το παλάτι προσπάθησε να θάψει. Αυτή η συνάντηση είχε σκοπό να ηρεμήσει την οικογένεια, αλλά μια μόνο πρόταση από τον Κάρολο και μια αντίδραση από τον Βίλιαμ άλλαξαν τα πάντα. Ο Κάρολος είχε εισέλθει στην ενημέρωση, προσπαθώντας να κρατήσει το κέντρο ενωμένο, γνωρίζοντας την πίεση που ασκούν τα κτίρια λόγω ανησυχιών για την υγεία και της δημόσιας αβεβαιότητας. Κατά τη διάρκεια αυτής της ενημέρωσης, τα έγγραφα έκτακτης ανάγκης για τη μεταβίβαση της ηγεσίας βρίσκονταν στο τραπέζι. Αυτά τα έγγραφα είχαν σχεδιαστεί για να μετακινήσουν γρήγορα τη βασιλική εξουσία σε μια κρίση. Ο Κάρολος άπλωσε το χέρι του για το στυλό, αλλά σταμάτησε και κοίταξε αλλού. Αυτός ο δισταγμός άλλαξε την ατμόσφαιρα στην αίθουσα. Δεν αρνιόταν το καθήκον του, αλλά δίσταζε σε μια στιγμή που το στέμμα χρειαζόταν βεβαιότητα. Ο Γουλιέλμος το είδε αυτό και χωρίς να υψώσει τη φωνή του, ρώτησε τον πατέρα του αν η καθυστέρηση ήταν θέμα καθήκοντος ή φόβου. Αυτά τα λόγια ήταν συντριπτικά. Το πρόσωπο της βασιλιάς όμως σφίχτηκε από τον πόνο που τον έβλεπε τόσο καθαρά ο γιος του. Ο Γουλιέλμος έκανε ένα βήμα πίσω και η Άννα συνειδητοποίησε ότι είχε ανοίξει μια πληγή που δεν μπορούσε να κλείσει εύκολα. Κατάλαβε ότι το στέμμα δεν μπορούσε πλέον να λειτουργεί σε κατάσταση αβεβαιότητας. Μια τέτοια αστάθεια τελικά θα εξαπλωνόταν στους βοηθούς, στα χρονοδιαγράμματα και στην εμπιστοσύνη του κοινού. Η Αττή Κατερίνη έμαθε για αυτή την αντιπαράθεση το ίδιο βράδυ. Η απάντησή της ήταν ήρεμη και συγκεντρωμένη. Δεν πανικοβλήθηκε στη σκέψη ότι ο Βίλιαμ θα αναλάμβανε τα ενία νωρίτερα από το αναμενόμενο. Αντίθετα ρώτησε τι θα χρειαζόταν για να σηκώσει το βάρος. Αυτό αποκάλυψε στην Άννα ότι η επόμενη βασιλεία δεν θα βασιζόταν μόνο στον Βίλιαμ, αλλά και στη σιωπηλή δύναμη της γυναίκας δίπλα του. Αυτή η κρυφή ενημέρωση έγινε σημείο τρόμου για την οικογένεια. Ο Κάρολος δίστασε, ο Γουλιέλμος τον είχε προκαλέσει. Η Άννα είχε καταγράψει την προειδοποίηση και η Αικατερίνη είχε αποδεχτεί το μέλλον. Η σιωπή γύρω από μια υπογραφή σύντομα μετατράπηκε σε μια επικίνδυνη κατάσταση, όπου ένας γιος έπρεπε επιτέλους να αντιμετωπίσει τον πατέρα του. Η αντιπαράθεση δεν απαιτούσε φωνές για να είναι έντονη. Ο Κάρολος και ο Γουλιέλμος ήταν βασιλιάδες και κληρονόμοι, αλλά ήταν επίσης πατέρας και γιος παγιδευμένοι από χρόνια πίεσης. Η Άννα περίμενε έξω, ενώ η Αικατερίνη παρέμενε κοντά. Πίσω από την κλειστή πόρτα το μέλλον της μοναρχίας αποφασίζονταν σε μια συζήτηση που κανένας αυλικός δεν μπορούσε να ηρεμήσει.
ο Κάρολος είχε συμφωνήσει στη συνάντηση επειδή η προειδοποίηση της Άννας για τους κινδύνους της καθυστέρησης ήταν πολύ έντονη για να αγνοηθεί. Είχε τεκμηριώσει ότι η αναμονή θα έβλαπτε το στέμμα περισσότερο από την ίδια την πράξη της παραίτησης. Για τον βασιλιά, η αβεβαιότητα απειλούσε να αποδυναμώσει τον οικοκυριό και να αφήσει τον Γουλιέλμο να κληρονομήσει το χάος. Ο Γουλιέλμος μπήκε στο δωμάτιο μόνος του, χωρίς βοηθούς ή προετοιμασμένα σημειώματα. Ήξερε ότι η ηγεσία δεν μπορούσε πλέον να παραμείνει σε αναστολή. Ήξερε επίσης ότι αυτή δεν ήταν μια νίκη, αλλά μάλλον μια μορφή πόνου που μεταμφιέζεται σε καθήκον. Ο Κάρολος είπε στο γιο του ότι κανείς δεν είναι ποτέ πραγματικά έτοιμος για τη μοναξιά του θρόνου. Ο Γουλιέλμος είπε στον Κάρολο ότι η χώρα δεν μπορούσε να περιμένει την τέλεια στιγμή ετοιμότητας, ειδικά όταν το παλάτι ήδη κινούνταν προς μια απόφαση που όλοι ένιωθαν, αλλά κανείς δεν ήθελε να κατονομάσει. Ο βασιλιάς αφομοίωσε αυτά τα λόγια αργά. Τελικά παραδέχτηκε ότι η Άννα είχε δίκιο. Ο θεσμός χρειαζόταν ένα καθαρό χέρι και μια κατεύθυνση. Τα έγγραφα παραίτησης έπρεπε να θεωρηθούν πλήρη. Ο Κάρολος δεν μίλησε με ανακούφιση, αλλά σαν άνθρωπος που εγκαταλείπει μια ζωή που είχε ακολουθήσει για δεκαετίες. Ο Βίλιαμ στεκόταν εκεί γνωρίζοντας ότι το τέλος του πατέρα του ήταν η δική του αρχή. Ο Κάρολος ζήτησε στη συνέχεια μια υπόσχεση ότι η διάσωση του θέματος δεν θα κατέστρεφε την οικογένεια. Ο Βίλιαμ δεν απάντησε γρήγορα, επειδή αυτή η υπόσχεση ήταν βαριά. Γνώριζε τον αντίκτυπο στην Καμίλα και την Εκατερίνη, αλλά υποσχέθηκε στον πατέρα του ότι η σταθερότητα δεν θα μετατρεπόταν σε σκληρότητα. Μετά από αυτή την κατανόηση, η εξουσία άρχισε να κινείται μέσα από μικρές σιωπηλές χειρονομίες. Οι ενημερώσεις για τη μετάβαση άρχισαν να φτάνουν υπό το όνομα του Γουλιέλμου και η εξουσία απομακρύνθηκε από την τελική αξιολόγηση του βασιλιά. Το παλάτι χρειαζόταν μια ενιαία αλυσίδα διοίκησης. Η Άννα υποστήριξε αυτή τη μετατόπιση επειδή πίστευε ότι η καθυστέρηση ήταν πιο επικίνδυνη από τον άμεσο πόνο της μετάβασης. Είχε δει πως η σύγχυση θα μπορούσε να οδηγήσει σε διαρροές και δημόσια αμφιβολία. Πίεσε για σαφήνεια επειδή ένας τραυματισμένος θεσμός έπρεπε ακόμα να σταθεί όρθιος. Η Καμίλα κάθισε με τον Κάρολο μετά την αλλαγή των εντολών με τη φωνή της ήρεμη, καθώς ρωτούσε αν υπήρχε ακόμα χώρος για τη φωνή της στο μέλλον. Καταλάβαινε τη διαφορά μεταξύ γάμου και εξουσίας. Και αυτή η διαφορά τώρα ένιωθε κρύα. Ο Κάρολος την κοίταξε με θλίψη, γνωρίζοντας ότι η παραίτηση είχε αλλάξει τον ρυθμό κάθε δωματίου γύρω τους. Η βαρύτητα της μεταβίβασης έπεσε πάνω στο Γουλιέλμο όταν ένας ανώτερος αυλικός παρέδωσε το πρώτο επίσημο πρόγραμμα υπό την εξουσία του. Από το έγγραφο έλειπε η συνήθις γραμμή για την έγκριση του βασιλιά. Αυτή η απουσία επιβεβαίωσε ότι ο πρίγκιπας δεν προετοιμαζόταν πλέον απλώς για την ανάληψη ευθύνης. Την βίωνε ήδη. Το όνομα της Εκατερίνης συμπεριλήφθηκε στις ιδιωτικές σημειώσεις σχεδιασμού, σηματοδοτώντας το ρόλο της ως πηγή σταθερότητας για την επόμενη μοναρχία. Ήξερε ότι αν η βασιλεία του Γουίλιαμ ξεκινούσε με υπερβολική πίεση ή οικογενειακό χωρισμό, η πειθαρχία από μόνη της δεν θα ήταν αρκετή. Χρειαζόταν συνεργασία και ηρεμία. Αν και ο Κάρολος παρέμενε παρόν, η ατμόσφαιρα δεν περιστρεφόταν πλέον γύρω του. Η Καμίλα ένιωθε αυτή την αλλαγή σαν μια πόρτα που έκλεινε και την αποδέχτηκε ως το κόστος της σαφήνειας. Ο Βίλιαμ κουβαλούσε την αλλαγή ως βάρος που δεν μπορούσε να αρνηθεί και η Εκατερίνη στάθηκε δίπλα του καθώς το μέλλον έφτανε χωρίς έλεος. Το πρωί μετά την επικύρωση της Άννας, οι διάδρομοι του παλατιού ήταν ήσυχοι. Το προσωπικό κινήθηκε με προσεκτική ταχύτητα καθώς η νέα τάξη άρχισε να διαμορφώνεται. Η ομάδα του Γουλιέλμου άρχισε να λαμβάνει αποφάσεις ηγεσίας συμπεριλαμβανομένων περιλήψεων ασφαλείας και εθνικού ενημερωτικού υλικού. Αυτά τα έγγραφα είναι ζωτικής σημασίας για να κατανοήσει ένας μονάρχης στη χώρα πέρα από τα τείχη του παλατιού. Η ηγεσία δεν ήταν πλέον μια συμβολική έννοια για τον Γουλιέλμο. Πλέον έπαιρνε αποφάσεις που επηρέαζαν τη σταθερότητα ολόκληρου του βασιλικού οίκου. Ο Κάρολος διάβασε τα αναθεωρημένα χρονοδιαγράμματα σιωπηλά, παρατηρώντας πόσες αποφάσεις δρομολογούνταν πλέον στο γραφείο του γιού του. Εντυπωσιάστηκα από το πόσο γρήγορα προχωρούσε ο κόσμος. Για δεκαετίες ήταν το κέντρο της βασιλικής πορείας, αλλά τώρα το παλάτι απομακρύνονταν από αυτόν. Ενώ εξακολουθούσε να είναι αγαπητός και προστατευμένος, η επιχειρησιακή του επιρροή εξασθενούσε. Η Εκατερίνη βρήκε τον Γουίλιαμ μόνο του πριν από την πρώτη σημαντική ενημέρωση.
Δεν φαινόταν περήφανος. Έδειχνε έκπληκτος από την ταχύτητα με την οποία συνέβαιναν όλα. Η Αικατερίνη κατάλαβε ότι αν ο Βίλιαμ φαινόταν ταραγμένος στο νοικοκυριό θα το ένιωθε. Η Άννα κινήθηκε γρήγορα για να βεβαιωθεί ότι δεν υπήρχαν ανάμεικτα μηνύματα, δίνοντας οδηγίες στους βοηθούς ότι ο Βίλιαμ έπρεπε να αντιμετωπίζεται ως ο ενεργός ηγέτης της μοναρχίας. Ήξερε ότι η ασαφής εξουσία θα μπορούσε να οδηγήσει σε πανικό και διχασμό. Αναγνώρισε ότι ο Κάρολος θα υπέφερε από αυτή τη σαφήνεια, αλλά το στέμμα θα υπέφερε περισσότερο χωρίς αυτήν. Η Καμίλα αρνήθηκε μια πρόωρη συνάντηση, επιλέγοντας τη σιωπή αντί για μια αντιπαράθεση που μπορεί να μην κέρδιζε. Αναγνώρισε ότι το παλάτι αναδιοργανωνόταν και ότι το κέντρο λήψης αποφάσεων είχε μετακινηθεί. Πριν ο Γουλιέλμος χρειαστεί να αντιμετωπίσει το έθνος ή τα μέσα ενημέρωσης, η Αικατερίνη τον βρήκε σε ένα ιδιωτικό δωμάτιο. Εκείνη τη στιγμή δεν ήταν μελλοντικός βασιλιάς, αλλά ένας σύζυγος που ένιωθε τον κόσμο να αλλάζει. Είχε απομακρυνθεί από τις επίσημες ενημερώσεις επειδή το βάρος της κατάστασης είχε γίνει συντριπτικό. Κάθε ατάκα που αναμενόταν να πει έφερε τώρα τη δύναμη μιας νέας βασιλείας. Δεν μπορούσε να φαίνεται αβέβαιος. Η Αικατερίνη γνώριζε ότι η επόμενη βασιλεία θα απαιτούσε τον χρόνο, την ιδιωτικότητα και την ηρεμία της οικογένειάς τους. Ο Γουλιέλμος εξέφρασε τη βαθιά του λύπη που ο θρόνος ερχόταν σε αυτόν μέσα από τον πόνο και την εξάντληση του πατέρα του. Δεν ήθελε ποτέ η παράδοση του πατέρα του να είναι το δικό του σημείο εκκίνησης. Ο θρόνος ήταν πάντα μια μακρινή έννοια, αλλά τώρα είχε φτάσει μέσα από τη θλίψη και την πίεση. Η Αικατερίνη του είπε ότι το καθήκον σπάνια έρχεται με ήπιο τρόπο και ότι η ηγεσία είχε να κάνει με τη συνέχιση αυτού που πρέπει να επιβιώσει, αντί να αντικαθιστά απλώς τον Κάρολο. Ο Βίλιαμ παραδέχτηκε τους φόβους του ότι η οικογένεια θα διαλυόταν και ότι η Καμίλα θα ένιωθε απομονωμένη ή σβησμένη. Ήξερε ότι η μοναρχία θα μπορούσε να φαίνεται σταθερή στο κοινό, ενώ παράλληλα θα διαλυόταν εσωτερικά. Η Αικατερίνη του υπενθύμησε ότι η σταθερότητα δεν χρειάζεται να είναι άκαρδη. Η επόμενη μοναρχία θα μπορούσε να πειθαρχηθεί χωρίς να είναι ψυχρή. Έδωσε μορφή στη βασιλεία που επρόκειτο να ηγηθεί εστιάζοντας στην αλήθεια και όχι σε μεγαλοπρεπείς λόγους. Αυτή η συζήτηση έκανε τον Γουλιέλμο πιο σταθερό. Η Αικατερίνη δεν είχε αφαιρέσει το βάρος, αλλά του υπενθύμησε ότι η πρώτη του πράξη ηγεσίας θα μπορούσε να οριστεί από έλεος και έλεγχο. Όταν τα νέα τελικά έφτασαν στο κοινό, ένιωθε σαν η ιστορία να έσπασε την πόρτα. Σε όλη τη χώρα η ανακοίνωση έγινε δεκτή με ένα μείγμα δυσπιστίας, υπερηφάνειας και φόβου. Το παλάτι εξέδωσε μια ελεγχόμενη επιβεβαίωση μετά τη δήλωση της Άννας για να διασφαλίσει ότι το κοινό θα άκουγε μια σαφή εκδοχή των γεγονότων. Η εμπιστοσύνη είναι απαραίτητη για τη μοναρχία και το μήνυμα ήταν σαφές. Η παραίτηση ήταν πλήρης και ο Βίλιαμ ήταν πλέον επικεφαλής. Οι ραδιοτηλεοπτικοί φορείς αντιμετώπισαν τη στιγμή με τη σοβαρότητα μιας εθνικής κρίσης, περιγράφοντάς την ως την πιο δραματική μετάβαση σε μια γενιά. Το κοινό παρακολούθησε έναν άνδρα να παραιτείται από έναν ρόλο που περίμενε μια ζωή, ενώ ο γιος του ανέλαβε έναν ρόλο που καθοριζόταν από τις προσδοκίες. Τα ανάκτορα του Μπάκιγχαμ πλήθη συγκεντρώθηκαν σε μια βαριά σιωπή. Οι άνθρωποι κοίταζαν προς το κτίριο για μια εξήγηση της μνημειώδους αλλαγής. Η χώρα αναζητούσε βεβαιότητα, αλλά αντίθετα έβρισκε βαθιά συγκίνηση. Οι άνθρωποι παρατήρησαν ότι ο Κάρολος περίμενε όλη του τη ζωή μόνο και μόνο για να του ζητηθεί από το στέμμα να τα παρατήσει. Οι τίτλοι τόνιζαν ότι ο Βίλιαμ έκανε ένα βήμα μπροστά, μια φράση που ακουγόταν περισσότερο σαν βάρος παρά σαν θρίαμβος. Η Άννα θεωρούνταν η φωνή που έκανε τη μετάβαση αναμφισβήτητη. Ο Βίλιαμ ήξερε ότι οι άνθρωποι δεν έκριναν μόνο την ετοιμότητά του να ηγηθεί, αλλά και τον χαρακτήρα του. Ο Κάρολος κατάλαβε ότι κάθε τίτλος για τον νέο βασιλιά ήταν μια υπενθύμηση ότι το δικό του κεφάλαιο είχε τελειώσει. Τελικά η παραίτηση ήταν μια ανθρώπινη παράδοση όσο και ένα συνταγματικό γεγονός. Ο Κάρολος εγκατέλειψε τον στόχο της ζωής του και ο Γουλιέλμος ανέλαβε μια ευθύνη που δεν μπορούσε πλέον να αναβάλει. Η Άννα παρήχε την απαραίτητη σαφήνεια όταν η σιωπή έγινε επικίνδυνη. Η Αικατερίνη λειτουργήσε ως η ηρεμία στη μέση της καταιγίδας. Η μοναρχία επέζησε επειδή κάθε μέλος της οικογένειας πλήρωσε ένα προσωπικό τίμημα. Ο Γουλιέλμος επισκέφθηκε τον πατέρα του μετά τη δημόσια ανακοίνωση, στέκοντας σιωπηλός μέχρι να μαλακώσει η ένταση. Η παραίτηση άλλαξε τη μορφή της εξουσίας
και το συναισθηματικό μέλλον όλων των εμπλεκομένων. Ο Κάρολος διατήρησε την αξιοπρέπειά του, συνειδητοποιώντας ότι το καθήκον μερικές φορές απαιτεί υποχώρηση. Οι πράξεις της Άννας δεν είχαν σκοπό να βλάψουν τον αδελφό της ή να επιδιώξουν δόξα για τον ανιψιό της. Ενήργησε για να προστατεύσει τον θεσμό, αναγκάζοντας την οικογένεια να αντιμετωπίσει μια δύσκολη πραγματικότητα. Έκανε τη μετάβαση αναμφισβήτητη επειδή η σύγχυση στο παλάτι αποτελούσε απειλή για το στέμμα. Η επιρροή της Αϊκατερίνης διασφάλισε ότι η επόμενη βασιλεία δεν θα βασιζόταν στον φόβο ή την ταπείνωση, αλλά στην αυτοσυγκράτηση και το καθήκον. Το κοινό θα έκρινε τον Γουλιέλμο από το πώς φερόταν σε όσους είχαν κάνει πίσω. Ο Κάρολος έκανε στην άκρη με θλίψη, ο Γουλιέλμος έκανε ένα βήμα μπροστά με δύναμη και η Άννα διασφάλισε το ότι θα υπονόταν η αλήθεια. Η οικογένεια είχε επιβιώσει από τη μεταβίβαση της εξουσίας, αλλά θα συνέχιζε να κουβαλάει τα σημάδια της διαδικασίας. Η μοναρχία βρήκε μια νέα κατεύθυνση. Μέσα από τον πόνο της, τερματίζοντας μια μακρά ανωδική πορεία και ξεκινώντας μια νέα καθοριστική δοκιμασία. Η βασιλεία είχε αλλάξει και η οικογένεια μπήκε στο επόμενο κεφάλαιο με πειθαρχία και αμεροληψία.